Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Θα αλλάξουμε χρώμα σε αυτές τις υπέροχες σκαλιστές καρέκλες. Είμαι η Φιλιό και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Μέσα από τα βίντεό μου σας δείχνω πώς με απλές τεχνικές βαφής μπορείτε να μεταμορφώσετε όλα τα παλιά σας αντικείμενα. Θέλω η τραπεζαρία μου να έχει ένα φωτεινό δροσερό αποτέλεσμα. Επέλεξα λοιπόν μπέζ χρώμα της Majestic. Είναι ένα χρώμα που υπόσχεται βελούδινο αποτέλεσμα, χωρίς τρίψιμο, χωρίς αστάρι. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν και βλέπουμε στη συνέχεια. Ξεκινώντας, κάνω μια απλή κίνηση. Βουτάω το πινέλο μου στο νερό και το σκουπίζω πολύ καλά. Θέλω οι τρίχες του πινέλου μου να είναι νοπές. Ξεκινάμε λοιπόν να δούμε πόσο θα βάψουμε με το χρώμα που υπάρχει μόνο στο καπάκι. Ξεκινάμε. Υπάρχουν ειδικά πινέλα που δεν αφήνουν τόσες πινελιές. Αν όμως δεν το έχουμε, μπορούμε να κάνουμε μετά τη βαφή αμέσως και ενώ είναι νοπό το χρώμα, με ένα ρουλάκι να στρώσουμε το χρώμα. Και είναι έτοιμο. Έχει τελειώσει λοιπόν το χρώμα που είχα στο καπάκι, έχω φτάσει σε αυτό το σημείο. Έχω κάνει σχεδόν όλη την καρέκλα, πρώτο χέρι. Μου μένει αυτό το κομματάκι εδώ κάτω και λίγο πίσω από την πλάτη. Συνεχίζουμε. Πήρε λίγο χρώμα ακόμα και πιστεύω ότι με αυτό θα τελειώσει όλη μου η καρέκλα. Να σκεπάζω το χρώμα μου για να μην μου χαλάσει. Έχει τελειώσει λοιπόν το πρώτο χέρι. Τώρα θα βάψω το κάτω μέρος του τραπεζιού. Και με το ρολάκι στρώνω λίγο το χρώμα. Έχω τελειώσει λοιπόν το πρώτο χέρι στις καρέκλες μου και το κάτω μέρος του τραπεζιού. Το χρώμα που καταναλώθηκε, αν μπορείτε να δείτε, είναι αυτό. Έχει περισσέψει αρκετό. Πρέπει να κατανάλωσα περίπου τόσο για το πρώτο χέρι. Βέβαια αυτό που διαπίστωσα είναι ότι το χρώμα είναι αρκετά πηχτό, όπως βλέπετε. Είναι δηλαδή κυμολίας, όπως τα κυμολίας, αρκετά πηχτά. Οπότε κάθε λίγο βουτούσα ελαφρά το πινελάκι μου σε λίγο νερό. Πολύ λίγο. Και έτσι μπορούσα το χρώμα καλύτερα να το απλώσω. Λοιπόν, θα στεγνώσει καλά, θα το αφήσω να στεγνώσει μία μέρα γιατί πέρασε και η ώρα μου. Έκανα γύρω στις 2,5 ώρες. Με το πάσο μου, με λίγα διαλεμεδάκια μικρά, έστρωνα τις καρεκλίτες μου με το ρολάκι όπως σας είπα. Πήγαμε πολύ καλά. Οι καρέκλες μου λοιπόν έχουν στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Ετοιμάζομαι να περάσω το δεύτερο χέρι. Παρατηρώ ότι όσο και αν ξύσω το πρώτο χέρι, αυτό έχει σταθεροποιηθεί πολύ καλά επάνω στο ξύλο. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό για τη σταθερότητα του χρώματος στις καρέκλες. Οπότε ξεκινάω. Έχω το πινελάκι μου πάλι μέσα στο νερό. Το στεγνώνω, το σκουπίζω καλά. Και για να δούμε τι κάνουμε με το δεύτερο χέρι. Έχω τελειώσει λοιπόν και το δεύτερο χέρι στις καρέκλες. Έχει τέλεια κάλυψη και το βελούδινο αποτέλεσμα που υπόσχεται.
Έχω κάνει 2 χέρια και λίγες λεπτομέρειες, 1/3 χέρι όπου έβλεπα ότι κάτι διαφαίνεται. Έκανα λίγο με το πινελάκι κατά τόπους και μου έχει περισσέψει αυτό εδώ. Από τις 6 καρέκλες και την κάτω επιφάνεια του τραπεζιού. Περίπου τόσο μου έχει περισσέψει. Αυτό εδώ. Νομίζω ότι αν είχα το σωστό πινελάκι, με τα 2 χέρια θα ήμουν καλυμμένη. Αλλά το πινελάκι μου δεν ήταν πολύ καλό, γι' αυτό χρειάστηκα και 3ο χέρι, σε μερικά σημεία όπως σας είπα. Τώρα φτάσαμε στο πιο διασκεδαστικό σημείο. Θα απλώσουμε την πατίνα, θα την απλώσουμε με σειρματάκι κουζίνας. Παίρνω εδώ αυτό το σύρμα που όλοι ξέρουμε, θα το χρησιμοποιήσουμε για να βάλουμε την πατίνα. Για να δούμε. Βρέχω και σκουπίζω το πινελάκι μου, να είναι νοπές οι τρίχες του πινέλου. Αυτή η πατίνα είναι η πατίνα αντικέ. Αντικέ πατίνα. Και απλώνω με έμφαση στα σκαλίσματα. Προσέχουν να πάει παντού μέσα στα σκαλίσματα. Αυτό είναι και που θα μας δώσει την επιτυχία. Το θετικό είναι ότι η πατίνα αργεί να στεγνώσει και αυτό μας δίνει χρόνο να την απλώσουμε και να την αφαιρέσουμε σωστά. Παίρνω λοιπόν ένα κομματάκι από το σύρμα . Θα πάρω ψαλίδι. Τα κατάφερα. Λοιπόν, και θα αρχίσω να σκουπίζω. Καλό. Πολύ ωραίο. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Τι λέτε? Εγώ εντυπωσιάστηκα. Πολύ καλό. Όντως πολύ ωραίο το αποτέλεσμα. Στα σκαλίσματα είναι το κάτι άλλο, πολύ αντικέ. Για να δω τώρα πώς θα γίνει από την πίσω πλευρά που είναι ολόησια και δεν έχει σκαλίσματα. Για να δούμε. Εδώ είναι η πίσω μας πλευρά. Παίρνω πάλι το σειρματάκι. Μ' αρέσει τρελά. Πολύ ωραίο. Μου αρέσει πάρα πολύ το αποτέλεσμα. Θα κάνω όμως ένα τρίκ, να δω αν θα πετύχει. Το τραπέζι μου είναι κόκκινο. Θα το αφήσω, είπα, με την επάνω επιφάνεια, έτσι κόκκινο ξύλο.
Θα προσπαθήσω να κοκκινήσω λίγο μόνο τα σκαλίσματα, να δω πώς θα μου βγει. Παίρνω λίγο μπορντό κόκκινο χρώμα όπως στην επιφάνεια του τραπεζιού και θα προσθέσω λίγο από αυτή την πατίνα. Θα τα ανακατέψω. Στην ουσία θα χρωματίσω την πατίνα. Από ό,τι ξέρω, η πατίνα αυτή κυκλοφορεί και σε άχρωμη. Οπότε προσθέτοντας εσύ το χρώμα που θέλεις, κάνεις την πατίνα που θέλεις. Εγώ όμως δεν την είχα τώρα και είμαι ανυπόμονη. Για να δούμε. Εμένα μου αρέσει, εσείς τι λέτε? Και κάτι τελευταίο για να τονίσω τα σκαλίσματα. Πήρα λίγο από το πρώτο μου χρώμα, το μπέζ, με στεγνό και σκληρό πινέλο. Να έχει πολύ λίγο χρώμα στο πινέλο και τόνισα λίγο τα σκαλίσματα. Έτσι η καρέκλα μου φαίνεται πιο φθαρμένη και τα σκαλίσματα αναδεικνύονται περισσότερο. Κάτι που διαπίστωσα είναι ότι κερδίζουμε χρόνο και σύρμα αν κάνουμε τα εξής βήματα. Απλώνουμε την πατίνα κανονικά. Και πριν το βήμα με το σύρμα, σκουπίζουμε με ένα στεγνό χαρτί κουζίνας. Σκουπίζω στη φορά που θέλω να έχουν τα νερά. Έτσι έχω αφαιρέσει την περισσότερη πατίνα και είναι πιο γρήγορη μετά η δουλειά μου με το σύρμα. Ήρθε σειρά για το τραπέζι. Σκουπίζω με λίγο χαρτί. Και τώρα τρίβω με το σύρμα. Τελευταία μου δουλειά, και αφού έχουν στεγνώσει οι καρέκλες, είναι να σκουπίσω όλες τις καρέκλες με ένα μαλακό πανί για να φύγουν τυχόν ρημίσματα που έχει αφήσει το σύρμα. Αν δεν έχω μαλακό πανί, υπάρχει και το εξής κόλπο. Αφήνω να στεγνώσει ένα μορομάντιλο και σκουπίζω με το μορομάντιλο. Στεγνό. Και σειρά έχει το βερνίκι. Αφού έχω στεγνώσει πάρα πολύ καλά κάθε τι που έχω κάνει, θα περάσω βερνίκι τις καρέκλες. Θα χρησιμοποιήσω το ίδιο βερνίκι της εταιρείας, το Top Coat, είναι σε σατινέ απόχρωση και το καλό που βλέπω είναι ότι είναι 1 λίτρο, είναι μέχρι πάνω το υλικό. Οπότε ξεκινάω το βερνίκι. Πάντα με το βερνίκι όλα τα σκούρα χρώματα δίνουν ένα έξτρα τόνο. Αυτό θα είναι πολύ ωραίο για το σκούρο χρώμα που χρησιμοποίησα μέσα στα σκαλίσματα. Είναι ρευστό, με βοηθάει αυτό. Το μόνο που θα προσέξω ιδιαίτερα είναι να μην μείνει πολύ βερνίκι μέσα στα σκαλίσματα για να μην μου ασπρίσει μετά. Κατά τα άλλα, απλώνει πολύ ωραία.
λοιπόν το βιντεάκι μου. Ελπίζω να σας άρεσε και να διασκεδάσετε όπως το διασκέδασα και εγώ. Θέλω να σας πω κάποιες εμπειρίες και κάποιες εντυπώσεις που είχα με τα υλικά που χρησιμοποίησα. Τα υλικά ήταν της Majestic και ξεκινάω με το χρώμα. Το χρώμα της Majestic ήταν τύπου Velvet Touch. Είναι χρώμα κυμουλίας, αλλά το αποτέλεσμα του είναι ανεξίτηλο, δηλαδή δεν τρίβεται με γυαλόχαρτο ή με βρεγμένο πανί, όπως κάνουμε στις τεχνοτροπίες με τα χρώματα κυμουλίας. Η απόχρωση, όπως σας είπα, ήταν το beige χρώμα. Το ήθελα λίγο σκούρο, δεν ήθελα πολύ ανοιχτό αποτέλεσμα. Είναι αυτό που βλέπετε μαζί με την πατίνα. Αυτό είναι το beige με την πατίνα. Θα ήταν πολύ βολικό να επενδύσετε σε ένα πολύ καλό πινελάκι. Το καλό πινέλο βοηθάει πάντα σε όλες τις εργασίες που έχουμε να κάνουμε. Όσο καλό και αν είναι το χρώμα, το πινέλο κάνει τη δουλειά, είναι το εργαλείο μας. Εγώ σας είπα δεν είχα καλό πινέλο τελικά, αλλά λόγω της εμπειρίας μου μπόρεσα και άπλωσα το χρώμα. Σας έδειξα ότι το έστρωνα με το ρολάκι, αλλά αυτό το έκανα μόνο στο πρώτο χέρι. Στο δεύτερο χέρι χρησιμοποίησα ένα μικρό πινελάκι που έχω για το ντεκουπάζ, που είναι πολύ μαλακό και με βοήθησε πάρα πολύ. Το πινελάκι, το σωστό πινέλο, βοηθάει πάρα πολύ. Η πατίνα ήταν η απόχρωση αντικέ. Είναι καφετή η απόχρωσή της. Υπάρχει και μια άλλη πατίνα από ό,τι ξέρω, η Valnut. Πέρασα την πατίνα με το πινέλο και την αφαίρεσα με σύρμα, κουζίνα, στο ψηλό συρματάκι, για να έχει αυτό το αποτέλεσμα με τις γραμμές και να μοιάζει σαν φυσικό ξύλο. Επίσης, θέλω να σας πω για το βερνίκι. Το βερνίκι, το top coat, μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι πολύ εύκολο να το απλώσεις με μαλακό πινελάκι. Είναι ρευστό, απλώνεται πανεύκολα και όταν στεγνώνει δίνει πολύ ωραίο σατινέ αποτέλεσμα. Αν μπορέσατε να δείτε από τις φωτογραφίες από κοντά, όντως είναι μαγευτικό. Είναι κάτι ανάμεσα σε κερί, μπορώ να πω προσωπική μου άποψη αυτή, είναι κάτι ανάμεσα σε κερί και σε βερνίκι. Του πάει πάρα πολύ σε έπιπλα αυτό το φινίρισμα που δίνει αυτό το top coat. Ευχαριστώ λοιπόν που παρακολουθήσατε και αυτό το βιντεάκι μου. Γραφτείτε στο κανάλι μου, πατήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις από κάθε νέο μου βίντεο. Μέχρι το επόμενο βιντεάκι, σας χαιρετώ, γεια σας!